Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο στο YouTube. Θα παίξουμε NBA Live Mobile, ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Να μου κάνετε ένα sub, ένα like και θα παίξουμε ένα match, ναι. Και δεν θυμάμαι ποιο θα παίξουμε, αλλά δεν ξέρω, πάμε στο match. Και ξεκινάμε. Είμαστε από την μπάλα. Το χάσε. Τι κάνω? Αλλά μπήκε εντάξει, ευτυχώς. Το χάσε και αυτό. Αχ. Το έφαγα και τα πάρτο όμως 4-0. Ναι, ευτυχώς. Δώστε. Πού είναι άλλος, δεν ήταν ευτυχώς αυτό. Πω. Κάρφωμα. Ουδήποτε δεν έφυγε. Πολύ ωραία καλάθι, πάρα πολύ ωραία καλάθι. Ναι. Θα γίνει το ψηλό ρε. Το ψηλό Ντέιβις. Δεν νομίζω. Το φάγαμε τρίποντο, δεν πήρες. Αυτό δεν είναι μέσα. Μπήκε. Κολόφαροι είμαστε. Πολύ ωραίο. Αχ. Δεν πειράζει. Το ψηλό. Αυτός είναι ψηλό. Τρίποντο ξέρετε. Ξέρει απίστευτο τρίποντο. Μέσα εντάξει. Γιατί δεν το κάνω. Ωραία, πάμε σε άλλη περίοδο. Όχι την εντάξει, έχει 4 περίοδους. Θα είμαστε στη δεύτερη. Πού είναι ο άλλος? Εδώ είναι, μπράβο. Εδώ κάτω το τίποτα, μέσα. Πολύ καλό, εντάξει, δεν μπορώ. Μη, μπράβο. Δώστε να καρφώσει. Πω, καλάθι. Δεν το κάνει τρίποντο ψηλός. Καλά. Δώσ' το πίσω. Πάλι. Ναι! Έτσι.
Αν το χάσα όλο. Τι έχασε. Για τρίποντο. Αυτό δεν είναι τρίποντο. Δώσ' το κάτω. Πολύ μεγάλο. Εντάξει. Δεν είναι μέσα. Ναι. Αχ, το χάσα. Κόμμα μπαρδί. Αυτό δεν είναι μέσα. Ω, τι χάνουμε. Πρέπει να βάλω ένα τρίποντο. Βασικά πρέπει να το κάνω πάρα πολύ γρήγορα το τρίποντο. Πάρω. Είσαι θεός ο ψηλός. Μπράβο ρε ψηλέ. Εδώ κρατάμε μπάλα εδώ. Οπ. Όχι ρε, τέτοιο λάθος, χαζό. Δεν πειράζει. Πάμε στην άλλη περίοδο τώρα. Περίοδο. 2:30. Θα το κάνω κάλφα με αυτό. Το χάσα. Το βάλε. Ναι! Πιέστε. Μην το κάνω ψηλός. Μπράβο ψηλέ, το χάσες. Ό,τι χάνει. Ψηλός. Όχι ρε ψηλέ. Ο ψηλός. Αχ, δεν έκανε καλή άμυνα. Μην το κάνεις. Κόψε τον ψηλό ρε. Μας φαίνε μόνο τέρμα. Broken, ξέρε. Το χάσε. Χάσε τον αγόρι μου. Ναι, το χάσα. Το πήρε ο ψηλός πάλι. Ναι. Δώσ' του για καλάθι. Στον ψηλό. Ναι ρε ψηλέ. Μπράβο ρε. Κορνέτ. Ψηλός. Πάμε. Πω, δεν με ξεφτέλησε. Ναι, όχι. Το χάσε. Το χάσε, χάζος. Λόγος πάσα. Δώσ' του ρε. Χαζό. Χαζέ. Πατέρας δώσ' και βιν. Χαζό. Ξεφτελισμένος. Ξεφτύλα.
Ω, ελεύθερο καλάθι. Το χάσαμε. Κρατάμε μπάλτο. Πόσο broken. Α, στο τσάκ. Πάμε σε άλλη περίοδο. Κόλλησε. Α, φύγαν άτομα, αφού βλέπουμε τι ήταν. Α, οι άλλοι έχουν μπάλα, δεν έχουμε εμείς. Έχουν οι άλλοι, πουλάκια μου. Πάμε καλά αυτό. Ο ψηλός τον έριξε κάτω, ρε. Ο χαζός. Ο πανύψηλος. Δώστε. Μην το κάνεις, Davis. Δυσκολεύεις πάρα. Εδώ προσοχή στο ψηλό. Μπράβο, ρε ψηλέ. Μπράβο, ρε ψηλέ. Κορνέτ. Μέσα. Το έχασε. Μπράβο, ψηλέ. Δώσ' του. Απίστευτο κάρφωμα. Φύγει, κάνει ξεφτύλι. Εντάξει. Θα είναι 32. Το χάσα. Το χαζό. Μπράβο. Δώσ' του πριν. Έλα ψηλέ. Τι τους έκανε ο ψηλός. Μπράβο ψηλέ. Μπράβο. Ξεφτύλα. Ναι. Εντάξει. Αλλά έχουν φάει ξεφτύλα. Λοιπόν. Πού είναι ο Μακρομαλούσα. Όχι εκεί είναι, στο ψηλό. Κάντε το ψηλό, δεν πειράζει. Πάρτε. Βγάλε αυτή. Οκ, καλύτερα. Πού είναι ο... Δώστε. Κάμπο εδώ. Προσοχή μου, μία 37 δευτερόλεπτα. Το κάνει ο ψηλός. Τον ψηλώνει. Πάμε να βάλουμε καλάθι γρήγορα. Όχι! Πάρα πολύ κακό. Είναι πάρα πολύ κακό αυτό που έγινε μόλις. Πρέπει να το χάσουν. Αν δεν το χάσουν, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Χάστε το. Ναι, ρε Θεέ! Μπράβο ρε! Και βγάλανε κι αυτοί. Έτσι, νίκη. Πήραμε τη νίκη. Άντε, γεια. Κρατάμε τώρα μπάλα και έχουμε νίκη. Άντε, γεια. Με πιέζουν πάρα πολύ. Όχι! Αλλά ναι, πήραμε τη νίκη. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα sub, ένα like. Αν σας αρέσει το βίντεο, κάντε και στο φίλο μου ένα Τζιν κάτω Παυλαούζου ένα sub και στα 2 τραγούδια like. Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα τα λέμε και μπορεί σήμερα, δηλαδή Παρασκευή, να βγάλουμε ένα Stamping Guys, να βγάλουμε άλλο ένα NBA. Θα το δούμε. Θα τα πούμε, τσάω.